στα πλαίσια των νόμων 3013 του 2002 και 4662 του 2020, σύμφωνα με όσα ορίζονται από τα σχέδια του Υπουργείου Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας, Ξενοκράτης, Τάλος και Εγκέλαδος, σύμφωνα με τους κανονισμούς του Οργανισμού Αντισυσμικού Σχεδιασμού και Προστασίας, μετά από συστηματική και ουσιαστική προετοιμασία, όπως προβλέπει η παράγραφος 4 του άρθρου 23 του νόμου 4662 του 2020, εκπονήθηκαν τα ειδικά σχέδια πολιτικής προστασίας του Δήμου Θήρας με σκοπό την προληπτική απομάκρυνση των πολιτών που βρίσκονται σε κίνδυνο εξαιτίας της παραμονής τους πλησίων περιοχής που απειλείται από ένα καταστροφικό φαινόμενο που είναι σε εξέλιξη ή που πρόκειται να εξελιχθεί. Ο σχεδιασμός αποτελείται από 4 βασικά σχέδια, τα οποία είναι τα εξής: σχέδιο εκένωσης χωριών, σχέδιο εκένωσης όρμων, σχέδιο εκένωσης σχολικών μονάδων, σχέδιο εκένωσης εργασιακών χώρων. Όλα τα προαναφερόμενα σχέδια προσαρμόστηκαν στις απαιτήσεις του νησιού και όπως ακριβώς ορίζουν οι νόμοι, τα σχέδια και οι κανονισμοί του κράτους. Επιπλέον, για την εκπόνησή τους λήφθηκαν υπόψη η μορφολογία του εδάφους, η ευαισθησία των εδαφών βάσει επιστημονικών μελετών, ζωτικοί χώροι και σημεία ζωτικής σημασίας. Στα σχέδια μεταξύ άλλων επισυνάπτονται σημεία συγκεντρώσεως πληθυσμού, τα οποία θα χρησιμοποιηθούν στην περίπτωση που θα κριθούν απαραίτητες οι εκενώσεις κατοικημένων περιοχών, ακτές προσβάσεως πλωτών μέσων, στις οποίες θα μπορούν να προσεγγίσουν πλωτά μέσα για την παραλαβή των κατοίκων του νησιού σε περίπτωση που κριθεί απαραίτητη η εκένωσή του. Για όλα τα παραπάνω υπάρχει άμεση και στενή συνεργασία με τις τοπικές αστυνομικές, πυροσβεστικές, λιμενικές και υγειονομικές αρχές, όπως ορίζει η παράγραφος 4 του άρθρου 23 του νόμου 4662 του 2020, προκειμένου να συνταχθούν οι διαδικασίες συντονισμού σύμφωνα με τις απαιτήσεις του νησιού πάνω στο έδαφος και αφορούν τη λήψη απόφασης οργανωμένης απομάκρυνσης πολιτών για λόγους προστασίας της ζωής ή της υγείας τους από ενεξελίξη ή από επαπειλούμενο κίνδυνο ή απειλή. Ο υφιστάμενος σχεδιασμός έχει αποσταλεί σε όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, όπου τους έχει γίνει και η παρουσίασή του. Προγραμματίζεται η λεπτομερή παρουσίαση του σχεδιασμού στο σύνολο των κατοίκων του νησιού μέσω των δελτίων τύπου και της διαζώσης ενημερώσεις. Απαιτείται να τονίσουμε πως επί του παρόντος δεν συντρέχει κανένας απολύτως λόγος ανησυχίας. Η εκπόνηση του σχεδιασμού αποτελεί καθαρά μέτρο πρόληψης και ετοιμότητας του Δήμου Θήρας, καθώς μέτρα πρόληψης και ετοιμότητας απαιτείται να λαμβάνονται από όλους τους Δήμους της χώρας. Το αυτοτελές τμήμα πολιτικής προστασίας του Δήμου, πέραν του σχεδιασμού, έχει προβεί μέχρι αυτή τη στιγμή στις παρακάτω ενέργειες. Συγκρότηση του τοπικού επιχειρησιακού συντονιστικού οργάνου πολιτικής προστασίας. Έχει γίνει ενημέρωση του σχεδιασμού της πολιτικής προστασίας στους κάτωθε φορείς, στην κυρία Έπαρχο Θήρας, στο σύνολο των σωμάτων ασφαλείας του Δήμου Θήρας, στους περισσότερους από τους προέδρους των κοινοτήτων Θήρας. Θα ακολουθήσει νέα ενημέρωση και για τους υπόλοιπους προέδρους, στην διοικήτρια του Γενικού Νοσοκομείου Θήρας και στον επικεφαλής του ΕΚΑΒ Θήρας, στις εθελοντικές ομάδες πολιτικής προστασίας του Δήμου και στο πρώτο σύστημα προσκόπων Θήρας, σε προϊστάμενους και εκπαιδευτικούς των σχολικών μονάδων, στην Ένωση Ξενοδόχων Θήρας. Από τα τέλη Ιανουαρίου έχει ξεκινήσει η δημιουργία αίθουσας επιχειρήσεων πολιτικής προστασίας, όπου εκεί θα υπάρχει η δυνατότητα ελέγχου και συντονισμού των επιχειρησιακών δράσεων του φορέα της πολιτικής προστασίας του Δήμου. Από αρχές Φεβρουαρίου έχει ξεκινήσει σειρά επαφών με τους προέδρους των κοινοτήτων στις έδρες τους, προκειμένου να συζητηθούν και να καταγραφούν θέματα που θέτουν σε κίνδυνο την ασφάλεια του πολίτη στην καθημερινότητά του. Μετά την ολοκλήρωση της καταγραφής, τα θέματα θα ιεραρχηθούν κατά βαθμό επικινδυνότητας και στη συνέχεια θα ξεκινήσει η αποκατάστασή τους. Καταγραφή σημείων συσσόρευσης φερτών υλικών και λιμναζόντων υδάτων, προκειμένου να δρομολογηθούν αντιπλημμυρικά έργα όπου απαιτείται. Έχει καταγραφεί το σύνολο των οχημάτων και μηχανημάτων έργων του Δήμου Θήρας,
με τις ανάγκες τους σε θέματα συντήρησης και καλής λειτουργίας, προκειμένου να δρομολογηθεί η συντήρηση και η αποκατάσταση βλαβών όπου απαιτείται. Έχει υποβληθεί αίτημα στην Διεύθυνση Περιβάλλοντος, Ποιότητας Ζωής και Τοπικής Ανάπτυξης για κλάδεμα των δέντρων όπου απαιτείται στο σύνολο του επαρχιακού και δημοτικού οδικού δικτύου. Έχουν σταλεί συντονιστικές οδηγίες στο σύνολο των σχολείων για την συμπλήρωση των απαιτούμενων παραρτημάτων που θα βοηθήσουν στην ολοκλήρωση του σχεδίου εκένωσης σχολικών μονάδων. Έχει σταλεί πινακίδα αντισεισμικής προστασίας για την ανάρτησή της σε όλες τις αίθουσες των σχολείων, όπως ορίζει το παράρτημα ΙΤΑ του Σχεδίου Εκένωσης Σχολικών Μονάδων. Μέχρι αυτή τη στιγμή, έτσι έχει η εικόνα των ενεργειών του Αυτοτελούς Τμήματος της Πολιτικής Προστασίας του Δήμου. Σας ευχαριστώ.